Πες μου το. Για τον Άγιο Αγαπητικό. Η παράδοση λέει ότι πριν πολλά χρόνια υπήρχε ένας Άγιος εκεί που ήταν σαν ήταν όπως που να πιέναν όλοι οι ερωτευμένοι κοντά του για να τους ακούσει τις προσευχές τους και να ξαναγίνουν, ή αν τα χωρισμένα τρόινα να ξαναδείξουν μαζί, ή αν κάποιος αγάπαν κάποια να παντοστούν. Ήσουν και κάποιον άλλον Άγιον και με? Ναι, δίπλα ήταν ο Άγιος Μεσητικός. Ο οποίος Μεσητικός? Ήταν κάτι το αντίθετο, δηλαδή όποιος ήθελε να πήγαιναν, όταν ένας ερωτευμένος απομακρύνεται από την κοπέλα, σημαίνει ότι υπήρχε μίσος, ανάβαν τον Άγιον Αγαπητικό, τον Άγιο Μεσητικό, συγγνώμη, για να ξανασμίξουν. Κάτι παρόμοιο δηλαδή. Και πήγαιναν και με όλοι όσοι ήταν ερωτευμένοι και όσοι είχαν πρόβλημα με τον σύντροφο τους, ναι, και θέλουν να ναι, να έρθουν κοντά. Ναι. Ένας που ακόμα συνέχιζε να αγαπά. Όταν υπήρχε πρόβλημα, πάλι το ίδιο έγινε. Ανάβαν τον Άγιο Μεσητικό. Περίμενε. Αν είχαν πρόβλημα. Αν απομακρύνεται ο ένας που τον άλλο, δύο ερωτευμένοι, πήγαιναν στον Άγιο Μεσητικό να μεσολαβήσει τάχα για να τα ξαναβρούν. Πολλά ωραία. Και τούτη η ιστορία έχει πάρα πολλά χρόνια που υπάρχει. Πάρα πολλά. Όταν υπήρχε πρόβλημα, πάλι το ίδιο έγινε. Ανάβαν τον Άγιο Μεσητικό. Περίμενε. Αν είχαν πρόβλημα. Αν απομακρύνεται ο ένας που τον άλλο, δύο ερωτευμένοι, πήγαιναν στον Άγιο Μεσητικό να μεσολαβήσει τάχα για να τα ξαναβρούν. Πολλά ωραία. Και τούτη η ιστορία έχει πάρα πολλά χρόνια που υπάρχει. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Έχει κάτι άλλο χαρακτηριστικό που έτυχε καμιά φορά δάμε που το ξέρεις? Πολλοί βάλουν, και ιδίως οι πόντιοι, βάλουν γύρω κλωστή, δεν ξέρω τι πιστεύουν, βάλουν νήμα γύρω από τον Άγιο για να τους ακούσει καλύτερα.